Λοιπόν, χθεσινή ήταν μια απολαυστική βραδιά. Σήμερα είμαστε Γενική Συνέλευση του Συλλόγου. Χθες πανηγυρίζαμε και γλεντούσαμε. Αύριο παραδίπλα θα είμαστε Γενική Συνέλευση του Συνεταιρισμού. Μεθαύριο θα είμαστε οι δημότες εκείνοι που θα εκλέξουν τους τοπικούς μας άρχοντες. Όλοι μας έχουμε πλήρη επίγνωση των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών που συνθέτουν τον κάθε οργανισμό, αλλά το πιο σπουδαίο απ' όλα είναι πως σε όλες αυτές τις λειτουργίες τις απαρτίζουμε εμείς, οι ίδιοι άνθρωποι, καλομυριώτες. Εμείς είμαστε οι πρωταγωνιστές για ό,τι συμβαίνει και εμείς αποφασίζουμε προς τα πού θα πάνε τα πράγματα. Δεν αποφασίζουμε όμως το κενό. Οικονομικές διεργασίες, ιστορικές καταβολές, εμπειρίες, αναγκαιότητες, προσωπικές φιλοδοξίες συνθέτουν κάθε φορά μια πρωτότυπη και μοναδική σύλληψη που αναζωογονεί την κίνηση. Μια κίνηση που μας ξεπερνά και μας επιβάλλεται πολλές φορές ανεξάρτητα από τη θέλησή μας. Μια κίνηση όμως που ταυτόχρονα δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς την ατομική μας επιλογή, συμμετοχή και δράση. Για να μιλήσω πιο συγκεκριμένα, η καλομήρα μας, ο χώρος και οι άνθρωποι συγκρότησαν ένα νήμα, μια κοινότητα δράσεων και νοημάτων που σφυριλατήθηκε και ανανεώθηκε μέσα από 2 παγκόσμιους πολέμους, μέσα από την κατοχή και την αντίσταση, μέσα από τον εμφύλιο πόλεμο, τη μετανάστευση στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, τη χούντα των συνταγματαρχών και τη μεταπολίτευση. Δημιούργια των επιλογών των καλομυριωτών στη μεταπολίτευση υπήρχε ο σύλλογός μας. Κύριος κινητήριος μοχλός του υπήρξε η παθιασμένη σχέση του καθενός και της κάθε μιας από εμάς με τα παιδικά του χρόνια, τα χρόνια της απόλυτης ελευθερίας, στη Βουλάγκα, στη Ράχη, στο Νούτσι, στην Πέτρα του Τσιλάρη. Η κάθε γενιά έχει τα δικά της σημεία αναφοράς, αλλά για όλους και για όλες το ίδιο πάθος γεννιέται. Σήμερα η κίνηση, η αλλαγή που κυριαρχεί στις ζωές μας είναι ραγδαία, σφοδρή και ζωφερή. Όλα όσα γνωρίσαμε τα τελευταία 30 χρόνια ανατρέπονται προς το χειρότερο. Συνθήκες ακραίας έντασης και αγωνίας κυριαρχούν. Και σε συνθήκες ακραίας έντασης το ένστικτο της επιβίωσης και της αυτοσυντήρησης εκλείουν επιθετικότητα, με αποτέλεσμα να δοκιμάζονται οι προσωπικές, οι επαγγελματικές, οι φιλικές, οι συγγενικές και οι ερωτικές σχέσεις. Το αντίθετο θα ήταν το παράδοξο. Κάθε μέρα ο καθένας και η κάθε μια από εμάς δοκιμάζει και δοκιμάζεται. Παλεύει απέναντι σε βεβαιότητες που ανατρέπονται, παλεύει απέναντι σε φοβίες που φωλιάζουν στο πίσω μέρος του μυαλού του. Ταυτόχρονα, ελπίδες, προσδοκίες και φιλοδοξίες αναδεικνύουν δημιουργικές και καινοτόμες δραστηριότητες. Όλα τριγύρω αλλάζουν, αλλά και όλα τα ίδια μένουν. Η σημερινή μας συγκέντρωση είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για όλους και για όλες μας. Όχι, δεν θα κάνουμε ομαδική ψυχοθεραπεία. Σήμερα εδώ δεν μαζευτήκαμε και δεν θα ψηφίσουμε για κυβέρνηση. Δεν θα εκλέξουμε δήμαρχο και τοπικό συμβούλιο. Δεν θα αποφασίσουμε αν θα φτιάξουμε υδροληπτικό εργοστάσιο ανεμογεννήτριες, ούτε απλώς θα επικυρώσουμε την αλλαγή φρουράς στο Συμβούλιο του Συλλόγου μας. Νομίζω το ερώτημα με το οποίο σήμερα θα αναμετρηθούμε έχει να κάνει με την ατομική στάση του καθενός και της κάθε μιας από εμάς απέναντι στις αλλαγές που συντελούνται. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να αναμετρηθεί ο καθένας ή κάθε μια με τον εαυτό του, με τις προσωπικές του εντάσεις, με τις επιδιώξεις τους και τη συνείδησή του. Σήμερα θα αναμετρηθούμε όλοι και όλες με τα παιδικά μας χρόνια. Ο σύλλογός μας για 37 χρόνια υλοποιεί την παθιασμένη και απολαυστική σχέση του καθενός και της κάθε μιας από εμάς που χτίθηκε στην καλομήρα στην παιδική του ηλικία. Ο σύλλογός μας αποδίδει με δημιουργικό και απολαυστικό τρόπο το ξεχωριστό και μοναδικό προσωπικό συναίσθημα του καθενός και της κάθε μιας. Το βράδυ ειδικότερα της παραμονής της Αγίας Παρασκευής, με τον ξάστερο ουρανό, τα κλαρίνα να παίζουν, την περιπέτεια να προκαλεί την αηνική αμφισβήτηση και τις ιστορίες από τα παλιά τα χρόνια με πρωταγωνιστές τους ξυλοκόπους, τους κτηνοτρόφους, τις νεράιδες και τα καρκατζέλια, είναι το βράδυ εκείνο που έχει χαραχτεί με ένα μοναδικό τρόπο στην ψυχή του καθενός και της κάθε μιας από εμάς.
Η ατομική μας επιλογή με αφορμή τη σημερινή μας συνέλευση αποτελεί τη μικρή αλλά αποφασιστική σημασίας προσωπική απάντηση στη σύγχρονη μεγάλη κίνηση. Τι στάση θα κρατήσει ο καθένας και κάθε μια από εμάς απέναντι στις ατομικές του μνήμες και απολαύσεις? Έχει σημασία για τον καθένα και την κάθε μια από εμάς η συνειδητή επιλογή της διεκδίκησης της απόλαυσης στην καλομήρα μέσα από συλλογικές διευθετήσεις και συνενέσεις, ή έχει μεγαλύτερη αξία η ικανοποίηση της ενστικτόδους αντίδρασης απέναντι στις φοβίες που μας προκαλούν οι σύγχρονες συνθήκες? Πολύ απλά, οργανωτικές και τεχνικές λύσεις έχουμε πάμπολες να αξιοποιήσουμε. Μάλλον καλύτερα, δεν χρειαζόμαστε κανένα καταστατικό, κανένα συμβούλιο, καμιά σφραγίδα και καμιά υπογραφή ή ανάθεση για να χορέψουμε τα κλαρίνα την Κυριακή του Πάσχα, την παραμονή της Αγίας Παρασκευής και την παραμονή του 15 Αυγούστου. Το μοντέλο με το οποίο λειτουργούσαμε έως τώρα έχει ολοκληρώσει τον κύκλο του, γιατί απλά ολοκληρώθηκε και η εποχή η οποία το δημιούργησε. Χρειαζόμαστε τη σύγχρονη απάντηση, τη σύγχρονη συνέχεια. Χρειαζόμαστε τις παρέες των καλομηριωτών να διεκδικούν και να δημιουργούν, είτε στην Αθήνα, είτε στα Τρίκαλα, είτε στην Καλαμπάκα, είτε στην Καλομήρα. Σε αυτές τις παρέες προσωπικά θέλω να συμμετέχω. Η προσωπική δημιουργική απάντηση λοιπόν του καθενός και της κάθε μια από εμάς είναι η αφετηρία. Μια απάντηση που θα τη δώσει ο καθένας ξεχωριστά, με κίνητρο προφανώς την ατομική του ευχαρίστηση. Ταυτόχρονα όμως, η συνολική δυναμική που δημιουργείται από την ξεκάθαρη ατομική στάση αρκεί για να θέσει σε κίνηση μια καινούργια πορεία. Όλα τα υπόλοιπα είναι δρόμος και τον δρόμο το βρίσκουμε προχωρώντας. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.